Κάτι λείπει, και αυτό που λείπει είναι, κορίτσια, ένα ωραίο κόσμημα, είτε από χρυσό είτε από ασήμι, ανάλογα τα γούστα, αν θέλετε, και το styling της στιγμής πάντα, γιατί η αλήθεια είναι ότι και το χρυσό και το ασήμι είναι στις προτιμήσεις μας. Εγώ να σας πω πολύ ευχάριστα νέα. Όλες εσείς ή και εσείς αγόρια που θέλετε να κάνετε ένα ωραίο δωράκι, μπορείτε να είστε εδώ συντονισμένοι και αμέσως τώρα να στείλετε ένα μήνυμα στο 54777 τη λέξη κόσμημα, να αφήσετε κενό, το ονοματεπώνυμό σας να γράψετε, ούτως ώστε να μπείτε στην καθημερινή κλήρωση που έχουμε εδώ, λίγο πριν το τέλος της παρέας μας και για σήμερα, λίγο πριν δηλαδή τις 3. Στο 54777 γράφετε τη λέξη κόσμημα, αφήνετε κενό, το ονοματεπώνυμό σας. Τι συμβαίνει τώρα? Το κατάστημα κοσμημάτων και χειροποίητων αντικειμένων Rich Co στο Κολονάκι, Κριεζότου 9, χαρίζει καθημερινά σε μια τυχερή από εσάς που ακούτε, σε μια τυχερή ακροάτρια, μια δώρο επιταγή για αγορές αξίας 50 euro. Ξαναλέω, το κατάστημα κοσμημάτων και χειροποίητων αντικειμένων Rich Co στο Κολονάκι δίνει μία δωροεπιταγή για αγορές αξίας 50 ευρώ. Για να αποκτήσετε εσείς τη συγκεκριμένη δωροεπιταγή τώρα, πρέπει να στείλετε μήνυμα